έβαλε? 0. Άδειο είναι το κεφάλι σου. Έλα, παίρνα. Ήρθα για να δω τι κάνετε. Κακός, πολύ κακός. Πώς πάμε, παιδιά, τελειώνουμε? Τώρα που ήρθες, σίγουρα. Πού είναι οι εμβολιασμένοι, να τους δω λίγο να τους ευχηθώ? Όχα, μαν. Θα περάσω από όλα τα δωμάτια να τους δω. Κλείστε τις πόρτες, έρχεται. Κύριε Πρόεδρε, μήπως θα ήταν καλύτερα να τα πούμε έξω? Όπα, πού πας εσύ? Πρόλαβε γαμπότο. Για πού το έβαλες? Για όπου να είναι. Τρέμεις ή μου φαίνεται? Είναι να μην τρέμω. Εντάξει, καθάρισες. Τόσα ακούγονται. Τελείωσες? Τώρα, σίγουρα. Τι έχουμε εδώ? Μας βρήκε. Εμβολιαστήκατε, εντάξει? Φύγε ρε. Εσύ πρώτη δόση ή δεύτερη? Μάλλον τελευταία. Άντε, ωραία, τελειώσατε. Τέλος. Μα που να φας τη γλώσσα σου. Λοιπόν, πάω να δω και τους υπόλοιπους. Κατάλαβα. Έφυγα. Προς τα πού είναι η πόρτα? Πίσω σου. Α, ναι. Άντε, καλό μήνα και καλά να περνάτε. Καλημέρα σας. Όχι, ήρθε. Κάνε την Κινέζα. Τι λέει? Washington. Τι είπε? Κουλίκιν Γιώκου. Μα τι λέει? John Wurιτζάινα η Μαϊλό. Να σας ρωτήσω κάτι. Αυτή εδώ η πόρτα που οδηγεί? Ποια πόρτα? Ψυγείο είναι ρε μπούφο. Α, μάλιστα. Κι άστα και εξεμάλιαστα. Εσένα σε είδα και στην είσοδο. Τώρα με βλέπεις και στην έξοδο. Άντε φύγε να κάνουμε ευχέλαιο. Καλά. Καλαμπόκια.